Κλείο, τι έγινε, ο δικός μου δεν μαζεύεται στο σπίτι με το κυνήγι. Γιατί ο δικός μου μαζεύεται. Στη σχολή πάει. Μπα. Ούτε πάει, ούτε τρώει, ούτε κοιμάται. Μα τι πράγμα είναι αυτό, κάθε μέρα τρώνε έξω σουβλάκια, πίτσες, θα κολλήσει το στομάχι του στο τέλος. Δεν ξέρω, εγώ έχω μεγάλα παράπονα. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Δεν μ' αρέσει, εγώ είπα να διασκεδάσουν, αλλά να μην ανοίγουν ένα βιβλίο, να μην πηγαίνουν πουθενά αλλού, παρά μόνο εκεί. Έχει εξαφανιστεί από το σπίτι μόνο για ύπνο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους. Είδατε πολύ καλά τι λέγανε οι μανάδες, έτσι. Οι γκρινιάρες. Το είδες κι εσύ, Το είδα φίλε μου. για να μην λένε. Επειδή οι μανάδες είναι όντως γκρινιάρες, αποφασίσαμε να φτιάξουμε αυτό το βίντεο για να τους δείξουμε ποιος είναι ο λόγος που έχουμε φαγωθεί με αυτό το κυνήγι και ταυτόχρονα να παροτρύνουμε τα νέα παιδιά να λάβουν μέρος σε αυτό το παιχνίδι. Λόγος νούμερο 1. Ένα. Το κυνήγι του χαμένου θησαυρού, παιδιά, συσφίγγει τη σχέση μεταξύ των φίλων. Ωραία, μαλάκι, το βρήκα. Πού ρε? Να ρε, βγαίνει με το άθροισμα αυτό, να είναι εδώ πέφτει. Όχι ρε, εγώ λέω ότι είναι το 81α. Όλο μαλακίες λες. Πώς είναι, πώς είναι να δικό σου ρε μαλάκα. Ποιον αρχηγόρα ηλίθεια με την πριγκιπισούλα. Εμένα είπες πριγκιπισούλα. Ναι, εσένα είπε. Κάπως έτσι. Περίπου. Λόγος νούμερο 2. Τα παιδιά τρέχουν. Γυμνάζονται όλη την ώρα. Άθληση. Παιδιά, ο γρίφος! Φύγαμε, μάγκες, φύγαμε. Μην ξεχάσεις να ματέκα να κλείσεις. Λόγος νούμερο 3. Το κυνήγι, παιδιά, δεν είναι απλά ένα παιχνίδι. Είναι ένας τρόπος έβρεσης του άλλου σου μισού. Γιατί στο κυνήγι ερωτεύεσαι. Γεια, θα γίνεις το κορίτσι μου, Και αν δεν μας πιστεύετε, ρωτήστε αυτόν. Τρίφωνα, έλα. Γιατί να πάρει κάποιος μέρος στο κυνήγι του χαμένου θησαυρού? Γιατί απλά το κυνήγι τα σπάει.